Επιτέλους, το καλύτερο παιχνίδι της περσινής χρονιάς για εμένα, το Starfield, είναι έτοιμο να δεχτεί ένα μεγάλο update. Όταν το 2020 έμαθα για αυτό το παιχνίδι, ήταν ο λόγος που αποφάσισα να αγοράσω την κονσόλα της Microsoft, το Series S συγκεκριμένα, σαν παλιός παίχτης των Elder Scroll, αλλά και των Fallout. Γενικώς σαν παίχτης είμαι μπεθεσδικός. Μ' αρέσουν τα παιχνίδια τους πάρα πολύ, όπως και η γραφή τους. Και ένα από τα κυριότερα πράγματα που μου αρέσουν είναι τα mods, ότι έχουν τόσο ανοιχτή κοινότητα που πλέον μπορεί και κάνει παπάδες και τα παιχνίδια τα εξελίσσει και η ίδια η κοινότητα. Με μεγάλη μου χαρά είδα τώρα αυτές τις ημέρες ότι έγινε μια πάρα πολύ ωραία ανακοίνωση, η οποία η συγκεκριμένη ανακοίνωση ήταν για ένα μεγάλο update, το οποίο μας έρχεται μέσα στις επόμενους μήνες. Το update δίνει τα performance mode επιτέλους για το Series X. Ωραία. Οι χρήστες του υπολογιστή δεν έχουν τέτοια προβλήματα. Εγώ με μια 3060 με ένα Samsung 980 σκληρό δίσκο και 32 GB RAM μου τρέχει μια χαρά, νεράκι μου τρέχει εδώ πέρα στον υπολογιστή μου, αλλά στο Series S είμαι μια χαρά ικανοποιημένος, δηλαδή τρέχει και τρέχει πάρα πολύ ωραία. Αυτό όμως που είδα και με χαροποίησε περισσότερο είναι αυτό με τα XP και με τα difficulty, ότι μπορείς να πας και να ρυθμίσεις τις μάχες να είναι πολύ πιο δύσκολες. Να ρυθμίσεις δηλαδή τις δυσκολίες, γιατί στο δύσκολο πως είναι τώρα δεν έχει κάποια πρόκληση. Εγώ στο δεύτερο run που έκανα, το οποίο ήταν κοντά στις 55 ώρες, το είχα τέρμα δυσκολία και δεν πέρναγα μέσα από τους εχθρούς. Δηλαδή, άμα το συνηθίσεις μετά το παιχνίδι, είναι πολύ εύκολο να κάνεις κάτι τέτοιο. Και τώρα βλέπω ότι ετοιμάζουν τη δυσκολία να την αυξομειώνουν βάσει το πόσο θέλει ο καθένας. Ωραία, το οποίο είναι ιδιαίτερα βολικό. Διαβάζω ότι θα έχουν κάποια πράγματα για το VRR. Με ένα τηλεόρασή μου έχει VRR. Θέλω να δω τι θα μου δείξει και τι θα αλλάξει, παρόλο που έχω το Series S. Στα διαστημόπλια, το να μπορείς να σχεδιάζεις το χώρο σου μέσα, δηλαδή να σου έρχεται κενό και να φτιάξεις το εσωτερικό του χώρου, εγώ παρόλο που ποτέ δεν ήμουν λάτρης αυτού, εγώ θα το ευχαριστηθώ. Και γιατί λέω θα το ευχαριστηθώ, γιατί δεν θα έχει επίπλα στη μέση. Ήταν ψιλοβαρετό όταν έμπαινε σε ένα καινούριο διαστημόπλιο να χρειάζεται να τρέχεις γύρω-γύρω για να περάσεις μέσα από τα έπιπλα. Για μένα προσωπικά ήταν ιδιαίτερα κουραστικό. Τώρα όμως αυτό που βλέπω είναι ότι δεν θα υπάρχουν τα έπιπλα. Εγώ δεν πρόκειται να βάλω τίποτα μέσα. Λοιπόν, αν και το περισσότερες φορές πήγαινα κατευθείαν στο πιλωτήριο, δεν καθόμουν παραπάνω στο να ασχοληθώ. Γενικώς βλέπουμε ότι η Bethesda πάντοτε ακούει την κοινότητα. Ναι, μεν στην αρχή πάντοτε τα παιχνίδια της είχαν bugs. Αυτό είναι πάρα πολλά χρόνια και το Bugfesta που την κράζουν πολύ, εντάξει, δεν είναι άδικο, ωραία. Αλλά η κοινότητα με τα modification και γενικώς τα παιχνίδια της είναι κάτι ιδιαίτερο και πάντοτε είχαν πάρα πολύ ωραία γραφή. Και γι' αυτό το λόγο και εγώ είμαι φανατικός δικός τους. Φανατικότατος θα έλεγα. Στο τέλος της βίντεο, αυτό είναι το 5 7 λεπτό βίντεο που είχαν, δείξανε ότι επιτέλους θα φέρουν τα bicycle, δηλαδή θα φέρουν τα αυτοκίνητα, τον τρόπο που θα μπορείς να είσαι μέσα στο χάρτη και να εξαπλώνεσαι, να πηγαίνεις όσο δυνατόν πιο γρήγορα γίνεται. Ναι, οκ. Με το jetpack που είχε, εμένα δεν μου δημιουργήσε ποτέ πρόβλημα. Δηλαδή, πήγαινα όλο το χάρτη, το πήγαινα ιδιαίτερα γρήγορα. Βέβαια, επειδή στο δεύτερο run είχα κάνει τα outpost, εντάξει, ήταν λίγο κουραστικό αυτό το μισάωρο ανά χάρτη και αυτά, θέλω να δω πώς θα αλλάξει. Το πιο βασικό που είδα ήταν αυτό με τους χάρτες. Ότι επιτέλους πάνω στο χάρτη βλέπεις όλα τα καταστήματα και πάνω από το χάρτη
Εντάξει, αν δεν κάνω λάθος, αυτό υπήρχε ήδη ένα mod στον υπολογιστή. Βέβαια, εγώ επειδή προσπαθώ να μην παίζω παιχνίδια στον υπολογιστή, αλλά κατά κύριο λόγο στην κονσόλα, δεν το είχα δοκιμάσει. Αλλά επιτέλους θα του δώσω άλλο ένα δεύτερο run με το που βγει και το update που θα έχουν τα περισσότερα quest και που θα έχουν τα περισσότερα quest. Εντάξει, και στο New Game Plus αυτό που κάνει που μπορείς να αλλάζεις τα traits και αυτά δεν είναι κακό. Δηλαδή αυτό με τους γονείς θα ήθελα να το τρέξω κάποια στιγμή να δω τι έχουν πάει και έχουν γράψει εκεί. Δεν θα με χάλαγε. Αλλά σίγουρα μέσα στους επόμενους 4 μήνες με το που ξεμπερδέψω με τα Fallout, γιατί τώρα έχω ξεκινήσει το Fallout 76, είναι σίγουρο ότι θα πάω να κάνω το τρίτο μου run, το τρίτο καλό run. Και γι' αυτό θέλω να δω και με το DLC τι θα κάνουν. Γιατί και με το DLC θα είναι... θα μεγαλώσει κατά πολύ το παιχνίδι. Και όπως το είπα, είμαι μπεθεσδικός, δηλαδή το πήρα νωρίτερα το παιχνίδι, έτρεχα 6 μέρες νωρίτερα, του έδωσα πάρα πολύ χρόνο. Δηλαδή από 2,5-3 ώρες που έχω την ημέρα, του δίνα 4 και 5 ώρες την ημέρα. Ερχόμουν και λίγο άϊπνος, να πω την αλήθεια. Και για μένα είναι το καλύτερο παιχνίδι που έχω αυτή τη στιγμή στο Xbox. Είναι και ο λόγος αγοράς της συγκεκριμένης κονσόλας και να μπω στην πλατφόρμα μετά από πόσα χρόνια εκτός των κονσολών. Λοιπόν, είναι σίγουρα ένα παιχνίδι που όποιος δεν το έχει, μακάρι να το πάρει και να το παίξει. Και είναι το παιχνίδι που εγώ δεν θα είχα κανένα πρόβλημα να γίνει multi-platform, γιατί είναι εξαιρετικό σαν παιχνίδι και είναι παιχνίδι το οποίο δεν πρέπει να κρύβεται πίσω από τη Microsoft. Εμένα θα μ' άρεσε πάρα πολύ να το είχαν και οι χρήστες του PlayStation να βλέπανε, γιατί το story του, εντάξει δεν θέλω να σποιλάρω, το story του είναι πάρα πολύ καλά. Είναι πάρα πολύ καλά γραμμένο το story του. Ωραία. Και έχει πάρα πολλά quest και είναι και τεράστιος ο κόσμος. Δηλαδή, εγώ τώρα με 190 ώρες δεν έχω δει όλο το σύμπαν. Και θα με ενδιέφερε κάποια στιγμή να το πάρω μόνο κοπανιά και να πω ότι έχω ολόκληρο το σύμπαν. Δεν θα με χάλαγε καθόλου μα καθόλου. Και όπως είπα, ήταν και ο λόγος ο οποίος αγόρασα και τη συγκεκριμένη κονσόλα. Αυτά. Περιμένουμε πώς και πώς.